number one. Λούτσι! Σπύρο! Σπύρο! Αυτό γκολ! Ο Φίλιπ το βάλε! What do you mean? Ποιος κάθεται? Έλα εκεί. Fucking werewolf. My teeth. Oh! Όχι πάνω του. Γωνία. Right? Werewolf. Such a good. Ηρέμησε, Σπύρο. Έλα, αλλαγή, αλλαγή.
Ρε Ποδογιαννάκη, τι κοιτάς? Πρέπει να πω να το δω αυτό. Εσύ κάνεις. Παίρνει το Πάκο Λαμπρίδης. Ωραία κίνηση στο φιλί. Αλλά ο Πλούτσης σταματάει για άλλη μια φορά το Πάκ. Ο Πλούτσης έχει μπει ζεστός στον αγώνα μετά από 6 μήνες απουσίας. Έχει φάει μόνο ένα γκολ, ένα tic-tac-toe από τα αδέρφια Καλύβας. Και το βλέπουμε 2 λεπτά. Αλλά έχει χτυπήσει ο Παχός. Ήταν μια δίλεπτη αποβολή του Φιλίπ. Was that 5 minutes? Εντάξει, guys. Εντάξει. Ναι. Philip, that was a 10-minute, eh? Έχει το Πάκο Καλύβας, το δίνει στον Φρέντερ, δίνει ξανά στο Καλύβα, ο Καλύβας στο Κουτσούνι. Ο Κουτσούνις έχει να περάσει τον Πατσί, το περνάει. Εδώ παίρνει το Πάκο ο Φίλιπ, ωραία κίνηση, πάει να ξεφύγει και ξεφεύγει, αλλά ο Καλύβας για άλλη μια φορά βράχος στην άμυνα, το σταματάει. Ξαναπαίρνει το Πάκο Φίλιπ. Κάνει το γύρο, δίνει στο Πατσί, ο Πατσίς το ρίχνει στη γωνία στον Αλέ. Ο Αλέ μπροστά στο Χριστόφορο και μια χαρά ο Κουτσούνις. Πάει να κλέψει το Πάκ από τον Αλέ, αλλά δεν έχει το Πάκ, το δίνει απέναντι. Ο Καλύβας για άλλη μια φορά, βράχος στην άμυνα και σταματάει. Ο Φίλιπ με το Πάκ. Γυρίζει, κοιτάει, σουτάρει, ένα μακρινό στη γωνία και ο Χριστόφορος το παίρνει εύκολα και φεύγει στην αντεπίθεση. Αλλά ο Πατσής είναι εκεί και το σταματάει. Έχει το Πάκ στο Καλύβα, ο Καλύβας στο Κουτσούνι. Ο Κουτσούνις παίζει με το Πάκ, κοιτάει απέναντι, μόνο ο Καλύβας του δίνει μια πάσα λίγο επικίνδυνη. Ωραία πάσα στο Χριστόφορο, φεύγει μόνος του μπροστά, περνάει τους αμυντικούς, περνάει μπροστά στο Κουτσούνι, αλλά ο Κουτσούνις δεν μπορεί να προλάβει. Παίρνει ο Πατσής φεύγει στην επίθεση, κοιτάει ο Καλύβας πάνω του σταματήσει, περνάει ο Πατσής μόνος του, αλλά δεν μπορεί να κάνει το σουτ. Πάτσις, συγγνώμη. Και ο Αλέ με το Πάκ, κοιτάει το Κόκονο, ο Κόκονος μόνος του, παίρνει το μπασούνι, το δίνει στο Πάτσι, βάζει σουτ. Ωραία σουτ του Πάτσι, αλλά ο Κοντοδήμας το σταματάει, ο Κουτσούνις ένα με το Πάκ. Στη γωνία κοιτάει, κάνει ο Αλέ αλλαγή, το δίνει στο Καλύβα, ο Καλύβας πάει να περάσει, σταματάει, γυρίζει στην άμυνα. Κοιτάει ξανά, πάει να ξεφύγει, πολύ ωραία πάσα στο Χριστόφορο, ο Χριστόφορος φεύγει μπροστά, ο Κουτσούνις μόνος του σουτ, αλλά φεύγει λίγο out. Ο Κουτσούνις το πάει στη γωνία, ο Κόκονος το παίρνει, το δίνει απέναντι στον Αδαμίδη, ο Αδαμίδης ρώνει ο σουτ. Ο Κοντοδήμας όμως σταματάει το Πάκ, ο Κόκονος προσπαθεί αλλά δεν μπορεί, ο Καλύβας τον διώχνει, γίνει στον Χριστόφορο, ο Κουτσούνις μόνος του φεύγει, προσπαθεί να το δώσει, δεν μπορεί. 3 εναντίον 1, 3 εναντίον 1, ο Χριστόφορος κάνει το Πάκ, πάει να κάνει το λάθος, το δίνει όμως στο Καλύβα, ο Καλύβας με το Πάκ, κοιτάει ο Καλύβας μόνος του. Το δίνει απέναντι στο Κουτσούνι, αλλά ο Κουτσούνις δεν μπορεί, τον έχει πιάσει ο Αδαμίδης, τον έχει δέσει με καλά, ο Κουτσούνις φέρνει με το Πάκ. Αλλά φεύγει ο Αδαμίδης μόνος του τώρα, μόνος με τον πρωτοφυλάκα Αδαμίδης, προσπαθεί να το βάλει και το σταματάει ο Κοντοδήμας. Σε μια ωραία φάση ο Κοντοδήμας, βράχος. Έλα. Όταν το Filmnet έδειχνε χόκκι, είχε σπάει και έλεγες μαλακίες. Ναι, δεν έλεγα μαλακίες, έλεγα σωστά πράγματα. Ο Κουτσούνης, μεγαλωμένος στα βουνά της Αρκαδίας. Παίρνει το Πάκο Παχός τώρα, το φτάρει απέναντι και έρχεται στον Βαλσαμά. Ο Βαλσαμά ράλιζε με το Πάκο, προσπαθεί να το δώσει, αλλά ο Κόκονος με το πατίνι, μια έξυπνη κίνηση του σταματάει. Δίνει έξω στο Λαμπρίδι, ο Λαμπρίδης με το Πάκ. Γυρίζει, κοιτάει, τον ρίχνει ο Αδαμίδης κάτω. Ο Λαμπρίδης κανασηκώνεται, τον έχει το Πάκο Αζής. Κοιτάει απέναντι, τον δίνει στο Κόκονο, στο κινδυνημένη πάσα, αλλά περνάει τελικά. Ο Λαμπρίδης ξαναπολεμάει να πάρει το Πάκ, ξαναδίνει στο Κόκονο. Ο Κόκονος μόνος του κοιτάει. Ωραία πάσα στον Αδαμίδη. Πάει να περάσει ο Αλβάσα Μαζράλης, είναι εκεί και το σταματάει.
Ο Αζίζ ξανά με το πακ, περνάει απέναντι στον Κόκονο. Ο Κόκονος κοιτάει, περιμένει εύκολα, αλλά κανένας δεν κάνει κίνηση. Ο Αδαμίδης εκεί όπως βλέπετε στέκεται αριστερά και το πακ το παίρνει ο Λαμπρίδης. Μια λάθος πάσα του Λαμπρίδη. Μόνος του ήταν ο Παχός και ο Λαμπρίδης την έκανε την πάσα. Ο Κοντοδρήμας είναι το πακ στον Παχό. Ο Παχός μόνος του τώρα. Φεύγει. Μόνος του Παχός. Γίνεται από το πακ. Χίζει και δίνει την πάσα στον Αδαμίδη. Λάθος πάσες στο τελευταίο δίλεπτο, κυρίες και κύριοι. Αλλά βλέπουμε ωραίο χόκεϊ πάνω κάτω. Η δράση του Αδαμίδη στη γωνία. Ο Αδαμίδης κοιτάει. Σουτάρει, αλλά ο Κοντοδρήμας με το pad. Καλώς έχει. Το δίνει πίσω στον Κόκονο. Ο Κόκονο το απέναντι στον Αζίζ. Ο Αζίζ ένα σουτ. Πάει πάνω στο Λαμπρίδη και πάει πίσω το τέρμα. Εκεί είναι ο Βαλσαμάς ράλι με τον Αδαμίδη. Ο Αδαμίδη βγαίνει με το πακ από τη γωνία. Κοιτάει ο Αδαμίδης μόνος του τώρα. Δίνει στο Κόκονο. Ο Κόκονος είναι πάει να κάνει το ωραίο σουτ, αλλά δεν μπορεί. Ο Αδαμίδης άργησε με το σουτ σωστά. Είπε ο Κουτσούνης από την Ακαδία. Από την Ακαδία είσαι. Από πού είσαι, ρε? Από πού είσαι? Ναι, σωστά. Αλλά δεν βγει ο Βαλσαμάς ράλι στον μόνος του. Απέναντι στο Λαμπρίδη, αλλά ο Πλούτσης με το bad save. Ξανά ο Παχός δεν μπορεί. Απόψε ξανά. Πω, γίνεται χαμός, κυρίες και κύριοι. Απόψε βλέπουμε πολύ ωραίο χόκεϊ. Και θα κάνει μια παύση ο commentator για να πάει να παίξει λίγο. Γυρίζω. Καλησπέρα σε όλους. Εδώ στο παγοδρόμιο Ice and Skate. Εμμανουήλ Παπά. Πρα. Αγώνας σήμερα, Παρασκευιάτικος. Αλμπατρός εναντίον Υπτάμενη. El Clásico. Το σκορ είναι περίπου 8-3 θα έλεγα. Παιδιά, 8-3. 8-5. Δεν έχει πολύ σημασία. Εδώ παρακολουθούμε τον Φίλιπ Κουράντοβιτς με το πακ. Φίλιπ δίνει στον Αζίζ. Δύο από τα imports που έχουμε στη Λίγκα της Αθήνας εδώ πέρα, γιατί είμαστε πάρα πολύ international γενικά. Και ανεβαίνει τώρα στον πάγο George Kalivas. Best of the best, cream of the crop, right to the top. Και καταφέρει να σκοράρει. Μετράει. Ναι, μέτρησε. Τι να κάνουμε τώρα, τι να κάνουμε. Πάλι καλά που δεν έχει σημασία. Και κυρίες και κύριοι, αυτή τη στιγμή ψάχνουμε για χορηγούς να μας βοηθήσουν να χρηματοδοτήσουμε το live stream των play-offs της φετινής σεζόν. Εννοείται σε ανταλλαγή με διαφήμιση και αγκαλιές. Και άμα ενδιαφέρεστε ή ξέρετε κάποιον που τον ενδιαφέρει, εννοείται πως μπορεί να παίξει banner, σχόλια, comments, χορηγούμενοι διάλογοι, χορηγούμενα comments, χορηγούμενα ό,τι θέλετε βασικά, ό,τι θέλετε. Είμαστε εδώ με ανοιχτές αγκαλιές για σας, να δώσουμε στο κοινό μας αυτό που θέλει, αυτό που χρειάζεται. Αυτό που αξίζει. Ένα γκολ. Παραλίγο να ήταν ο Νίκος Κουτσούνης. Τώρα ο Kalivas, cream of the crop, top of the top. Kalivas G. Φίλιπ Κουράντοβιτς. Με το πακ, κυρίες και κύριοι. Oh my god, με το πακ. Oh my god, keep going. Oh, he's going again. Stop by Nikos Koutounis. Nikos Koutounis up and down the ice. George Kalivas with the puck now. Πάμε λίγο και αγγλικά γιατί, εντάξει, πρέπει να είμαστε και λίγο international, είπαμε. Και έτοιμοι για την αλλαγή τώρα, όπου να είναι. Θα γίνει η αλλαγή.
Συνεχίζουμε την αναμετάδοση. Το Πάκο Αζίζ έχετε μπροστά δίνει απέναντι στον Δόξα. Ο Δόξα σουτ, αλλά ο Κοντοδήμας με το γάντι. Glove save from Κοντοδήμας. Το Πάκο παίρνει ο Παχός. Ο Παχός δίνει. Πολύ ωραίο ο Λαμπρίδης. Περνάει το κόκκονο. Δίνει στον Βαλσαμαράλη. Ο Βαλσαμαράλη δίνει στον Λαμπρίδη. Παραλίγο για το σούτ. Για το γκολ! Ωραίο γκολ από τον Βαλσαμαράλη. Αδράνεια στην άμυνα του Άλμπατρος. Και γίνεται το 7-2. 7-2. How much is it? Πλούτσι, πόσο είναι? Το 7-2 με γκολ του Βαλσαμαράλη από αδράνεια της άμυνας του Άλμπατρος. Γίνεται το face-off. Το κερδίζει ο Αζίζ πίσω στο κόκκονο. Κόκκονο στο Δόξα. Ο Δόξας πίσω στον κόκκονο. Ο κόκκονος κοιτάει, το δίνει στον Παχό. Ο Παχός γυρίζει με το πακ, κοιτάει, το δίνει απ' έξω, αλλά λάθος πάσα που πάει κατευθείαν στον Αζίζ. Ο Αζίζ φεύγει μόνος του με το πακ. Φεύγει, περνάει τους δύο παίχτες, αλλά είναι εκεί πέρα ο Λαμπρίδης και δεν τον αφήνει να περάσει. Ο Λαμπρίδης κάνει τη λάθος πάσα στον Δόξα. Ο Δόξας κοιτάει. Πως δεν το δίνει στον κόκκονο που είναι μόνος, ωραίο σου του κόκκονου. Και γάντι από τον Κοντοδήμα. Ωραίες φάσεις μέχρι στιγμής. Στον αγώνα υπτάμενη Άλμπατρος για το Friday Night Hockey στην Αθήνα. Έχουμε μέχρι στιγμής τουλάχιστον 1000 συνδρομητές που παρακολουθούν τον αγώνα. Σας ευχαριστούμε όλους. Φεύγει ο Παχός. Το δίνει στον Βαλσαμαράλη. Πίσω στο Λαμπρίδη. Ο Λαμπρίδης με το πακ. Ωραία πάσα ο Λαμπρίδης. Και βρίσκει backdoor τον Βαλσαμαράλη. Και γίνεται το 8-2 για τους υπτάμενους. Μια μικρή διακοπή και επιστρέφουμε. Somebody has to. Yeah, it's one of the share life. It's my story. Story of the year. Share too.
Η τελευταία φάση του Καλύβα ήταν απίστευτη. Δίνουμε χαιρετίσματα στους φίλους μας, τους Solar Bears από την Κύπρο, τον Ιάσονα Παπαδογιαννάκη, τον Άντων, τον Μπιλ και στους άλλους 1000 συνδρομητές που παρακολουθούν τον αγώνα. Ένα ωραίο γκολ του Δόξα μόλις τώρα και γίνει το 8-3 για τους υπτάμενους. Μια άλλα πότρους έχουν προβλήματα στην άμυνα, κυρίες και κύριοι, και οι υπτάμενοι φαίνονται ότι είναι από άλλο πλανήτη αυτή τη στιγμή. Παίζουν ωραίο χόκεϊ. Ειδικά η προηγούμενη πεντάδα. Όχι, όλοι παίζουν πολύ ωραία. Με το Πάκο Λαμπρίδης, δίνει στο Παχό. Ο Παχός κοιτάει, κάνει τις κινήσεις του, δίνει ξανά στο Λαμπρίδη. Ο Λαμπρίδης καλά με το Πακ, τώρα κάνουν τις πασούλες τους οι τάμενοι για να κερδίσουν τον αντίπλο και δίνει στο Βασαμαράλη που δίνει ξανά στο Παχό. Ωραίο 1-2 εκεί, κυρίες και κύριοι. Περνάει ο Παχός στον Αζίζ, πάει πίσω το τέρμα. Αλλά ο Αζίζ του κλέβει το Πακ, πάει να το δώσει αλλά κάνει το λάθος. Ο κόκκινος του δίνει στο Αζίζ, μόνος του Αζίζ. Απέναντι στο Δόξα, αλλά ο Δόξας δεν μπορεί να κάνει το σουτ. Γλιστράει στο πάγο, που είναι που γλιστράει γενικά, και πέφτει κάτω. Εδώ έχει ο Αζίζ στο Πακ. Κοιτάει, πολύ ωραία πάσα απέναντι. Ο κόκκινος το κρατάει, ο Δόξας έχει τραυματιστεί, κυρίες και κύριοι, και βγαίνει σε αλλαγή. Ο Δόξας έχει τραυματιστεί. Ένας μέσα. Ο Πλούτσης έχει εκνευριστεί. Δεν καταλαβαίνει ελληνικά το παιδί. Τους φωνάζει, παίξτε, τους λέει, παίξτε. Μπαίνουμε, αλλαγή. Όλοι. Αλλαγή.
Για με το φίλο. Ο Πάτσης έχει το πακ. Το κόβει ο Βαλσαμάζραλη, το δίνει απέναντι στο Λαμπρίδη. Ο Λαμπρίδης φεύγει μόνος του με τον Αλέη, ωραία κίνηση, κρατάει το πακ. Συνεχίζει το κρατάει. Κοιτάει. Το δίνει πολύ ωραία στο Βαλσαμαράλη. Έχει το πακ τώρα ο Βαλσαμαράλης, γυρίζει. Με το πακ ο Άλεξ δίνει πίσω, αλλά ο Χριστόφορος δεν μπορεί να το προλάβει, το σταματάει ο Αλέη. Και παίρνει το πακ ο Πάτσης. Ωραία κίνηση, 2-0. Ωραίος ο Βαλσαμαράλης, αλλά ο Πλούτσης για άλλη μια φορά με το big pad save σταματάει το πακ. Ο Αλέη πίσω το τέρμα με το πακ σταματάει, κοιτάει. Περιμένει για κίνηση, κανένας δεν κάνει κίνηση από τον Άλμπατρος. Αλλά βρίσκει τον Πάτσι απέναντι στον Αδαμίδη, ωραία πάσα, ο Αδαμίδης σουτ και ωραίο γκολ ο Αδαμίδης. Πολύ ωραίο γκολ. Ξέφυγε μόνος του και το κάρφωσε. Γκολ. Πολύ ωραίο γκολ. Λέει κάποιος εδώ, κάποια σχόλια για το Κουτσούνι να κρατάει τον Μπασούνι με τα δύο χέρια στην επίθεση, γράφουν οι φίλαθλοί μας. Έχουμε και comments. Ποιος τώρα πλάκα, έχει comments εδώ. Κάποιος από το Κουτσούνι να κρατάει επίθεση με δύο χέρια. Ποιος είναι ο Παντελής Βολάκης. Ένας τερματοφύλακας, κάνει παρατηρήσεις σε ένα παίκτη. Και παίρνει το πάκο ο Λαμπρίδης. Ο Λαμπρίδης προσπαθεί ο Αλέη, το κλέβει. Φεύγει μπροστά. Να βρεις ωραίο σου το Αλέη, αλλά φεύγει λίγο έξω. Μόνος το Βαλσαμαράλης, αλλά ο Πλούτσης προλαβαίνει και διώχνει το πακ. Τώρα ο Αλέη με το πακ ξανά. Προσπαθεί να δώσει απέναντι στον Αδαμίδη. Ο Αδαμίδης παίρνει το πακ, κάνει μια ωραία κίνηση. Ωραίο σουτ και μέσα από τα πόδια του Κοντοδήμα, κάνοντας το 8, το 9-6 για τους Ιτάμενους. Nikos Koutounis, 2 shots, 2 goals, 100%. 50%, 100% of the time. It wasn't outside. It's inside. Inside. Goal.
Αγγλία, αν θες. Θα Δεν έκανα τώρα. Πριν έκανα. Πόσους έχουμε? 8. Μαλάκα, έχουν 8 spectators. Λοιπόν, πριν πουλούσα πολύ το sponsorship. Τώρα κοιτάξτε πόσα άδεια είναι. Μπορεί να το πουλήσουμε. Αυτό δεν πρέπει να παντέλεσαι από 10 άτομα. Κάμα χαρτιά. Μια πολύ ωραία φάση πριν. Παχός! Σούτ από την μπλε. Και ο Πλούτσης δεν μπορεί και γίνεται το 9-5, κυρίες και κύριοι. Είναι ο Μπελτέκος μέσα. Γεια σου Γιάννη! Όπως βλέπετε, για τους σπόνσορες μας υπάρχει χώρος εδώ στους τοίχους να μπουν διαφημιστικά Παντού. πάνω στις μπάρες, Στις στις φανέλες των παιχτών, Τατουάζ. στο κράνος του κουτσούνι. Έχουμε παντού χώρο, Στα γάτια. στα γάντια, όπου θέλετε, για να βλέπουμε ωραίο χόκκι και να... Όπως βλέπετε υπάρχουν 1000 συνδρομητές που έχουν αυτή τη στιγμή συννεθεί και βλέπουμε τον αγώνα. Η Τάμενη με το πακ πίσω από το τέρμα, ο Παχός. Κοιτάει ο Αδαμίδης, τον παρακολουθεί. Ο Παχός κάνει τα Κίνηση ρε! κολπάκια του, οι Τάμενοι στέκονται, δεν κινείται κανένας και ο Παχός βγαίνει το πακ μόνος του. Κοιτάει, το πετάει μέσα, ο Πλούτσης το σταματάει πίσω από το τέρμα, είναι έμπειρος στο πρωτοφύλακας ο Πλούτσης. Δεν μπορεί να τον κορυδεύσει με τέτοιες πάσες, παίρνει ο Αδαμίδης μόνος του. Ο Χριστόβε, αλλά γκολ ο Αδαμίδης! Ωραίο γκολ ο Αδαμίδης, για άλλη μια φορά. Είναι δεύτερος top scorer στη Λίγκα, πίσω από τον Βαλσαμά Ράλι των Υπταμένων ή των Τιτάνων. Και πέμπτος ο Περικλής Χατζηστεφανίδης και έβδομος ο Κόκονος. Ο Λαμπρίδης είναι ο ένατος στη δεκάδα των top scorer εδώ με τον Φίλιπ. Ο Φίλιπ με το πακ πίσω από το τέρμα. Κοιτάει, δίνει πολύ ωραία στον Αλέ απέναντι. Ο Αλέ πάει να κάνει την πάση, κάνει το λάθος. Ο Βασαμασάρης μόνος του, αλλά ο Πλούτσης το σταματάει. Και εδώ πάρει το πακ και οι δύο στη γωνία. Το σκορ είναι 15 για τους Υπτάμενους, 10-5 Υπτάμενοι. And let's switch it to English for our English-speaking fans. Plutchis with the puck, gives it across to Alain. Alain tries to give it across, but Christopoulos picks up the puck. Tries to dig Alain, gives it beautifully to Pachos, and Pachos, what a play! Et c'est le but! 11-5 pour les Canadiens de Montréal. I mean, Υπτάμενοι Παγωτρόφοι Αθηνών. Sorry. Μπαίνω. Μια μικρή διακοπή, I'll be back. Και γυρνάμε πίσω λίγο στην ελληνική μετάδοση εδώ πέρα για λίγο. Αλλάζουμε λίγο την οπτική γωνία εδώ πέρα. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάει το μάτς και έχουμε κατευθείαν επίθεση από τον Αδαμίδη. Μπαίνει μέσα, βαράει σουτ, ευτυχώς δεν πήγε γκολ. Και συνεχίζουμε. Πώς και έτσι δηλαδή, πώς και έτσι θα ρωτήσετε, πώς και έτσι. Πραγματικά ούτε και εγώ το πιστεύω. Δεν έχω ιδέα, αλλά εντάξει, συνεχίζουμε anyway. Εδώ πέρα οριακά icing, αλλά ok, μην το δώσουμε, δεν πειράζει. Πλούτσης εδώ πέρα, χαμός γίνεται εδώ πέρα κάτω. Πλούτσης έχει βγει από το τέρμα του, άδειο τέρμα. Στα τέτοια του εδώ πέρα, δεν πειράζει. Ξανά στο τέρμα τώρα, εντάξει, τι να κάνουμε. Κουτσούνης εδώ πέρα έρχεται το πακ. Πιο γρήγορα πόδια στην άγρια δύση. Fastest feet in the west. Και Αδαμίδης με το πακ, πάμε ξανά τώρα για το ίδιο παραμύθι. Πώς και έτσι Αδαμίδη, δεν έβαλες κανένα γκολάκι έτσι να γουστάρουμε. Εντάξει, δεν πειράζει. Το πρωινό του. Δεν έφαγε αυτό σήμερα όλο το πρωινό του, βέβαια αυτό του λείπε το σπανάκι και μελιτζάνα, παιδιά. Όπα, να το slashing, tripping, hooking.
motherfucking penalty. Adamidis out of the game. Τελείωσες. Γεια σου. Match penalty. Point stricken. Kraken Woods. Λοιπόν, εδώ βλέπω, and which period is it? Time left. Yeah, hey Solar Bears. Yeah, so actually this is, right now this is the 5th period. And we have approximately 78 minutes left. So yeah, I don't know, hard to keep time really, to be honest. I'm sure it's roughly about there. Here we go. Yeah, Spiro. Yeah, definitely. Το κάρπος ο μικρός. Yeah, that's true. Πάμε λίγο πιο στα comments. Δεν πειράζει. Ωραία τα comments, παιδιά. Keep the comments coming. This is good. Τι λέει εδώ πέρα ο Θέμης. Γεια σου, να σου πω, Θέμης Τζον. Ποιος με χαίρεται? Δεν ξέρω. Θέμης Τζον. Τέλος πάντων. Great stuff, guys. Great stuff. Loving it. That's not να περάσω. You did the wrong thing. Embellishment. Linda goal. No goal. Seven goals. 7. 5. I try.
στα 5. Στα 5, ναι. One 0 for Albatross. We're playing until 5. ...2-0 για τους Albatros. Παίζουμε όπως πάντα Παρασκευές στα 5 γιατί ποιος θα κερδίσει τελικά τον αγώνα. Είναι 2-0. Κάνει το λάθος ο Λαμπρίδης, δεν το εκμεταλλεύεται ο Κόκονος, αλλά βάζει το σούτο να λέει αδράνεια στην άμυνα των Ιτραμένων, απλά στέκονται. Περίεργο αυτό. Τώρα διώχνουν το πακ έξω και ο Αζίζ το πακ. Φαίνεται ότι οι Albatros έχουν αποκτήσει μια δεύτερη ζωή και φεύγει ο Αζίζ με το πακ. Ο Αζίζ κάνει μια ωραία κίνηση, περνάει το Λαμπρίδι, αλλά είναι κοντά του ο Παχός που τον σπρώχνει και χάνει το πακ, το δίνει απ' έξω. Ο Λαμπρίδης κανά στον Αζίζ, ο Αζίζ με το πακ και τώρα το Λαμπρίδης στο το τέρμα, σταματάει, κοιτάει. Οι παίκτες των Υπταμένων στέκονται, δεν κάνουν κίνηση. Τώρα φεύγουνε. Ο Αλέ με το πακ πάει να δώσει, ο Λαμπρίδης το κλέβει μόνος του με το Κόκονο. Ωραίο σούτ ο Λαμπρίδης, αλλά ο Πλούτσης για άλλη μια φορά σταματάει το πακ και διατηρείται το 2-0 για τον Albatros. Ο Αλέ με το πακ το δίνει στον Πάντο, δώσε το κλέβει ο Παχός, ωραία κίνηση ο Παχός, αλλά με το γάτι ο Πλούτσης για άλλη μια φορά το σταματάει. Big glove save όπως θα λέγαμε στο hockey. Wow! Τι γκολάρα από το Λαμπρίδη. Go bro, μπείτε. Πολύ ωραίο γκολ. Θα πεις. Θα κάτσω εγώ τώρα. Hey, you guys are both stuck up against the wall, literally next to each other, man. And you stepped out from the wall, and like, sweet. I'm gonna fucking Wait. curl, sit high, and you curl, Είχε 3.
Όχι, 2-1. Αλλαγή. Δεν ξέρω αν υπάρχει το Το πακ ο Βαλσαμάς Ράλης το κρατάει στην μπάρα μαζί με τον Φίλιπ. Ο Φίλιπ και ο Βαλσαμάς έχει το παχώσει, όλοι οι παίχτες στη γωνία στην μπάρα να πάρουν το πακ και βγαίνει με το πακ ο Φίλιπ τελικά. Γυρίζει στην αμυνά του, έρχεται γύρω από το τέρμα. Και παίρνει το πακ τώρα ο Πάτσης που το δίνει στο Αδαμίδη, ωραία πάσα του Πάτση στο Αδαμίδη. Τον βγάζει μόνος του, ο Φίλιπ έχει το πακ, σουτάρει, ωραία σουτ αλλά μακρινό. Βγαίνει το πακ από τη ζώνη και πρέπει οι παίχτες του να βγουν από την επιθετική ζώνη. Ο Βαλσαμάς Ράλης με το πακ, ωραία κίνηση, κρατάει το πακ, συνεχίζει να κρατάει το πακ ο Βαλσαμάς Ράλης, δίνει απέναντι στο Λαμπρίδη. Ο Λαμπρίδης ένα σουτ αλλά δεν πετυχαίνει στόχο. Και το πακ το έχει ο Αδαμίδης, γίνονται μάχες εδώ δίπλα στην μπάρα και τελικά φεύγει, βγαίνει με το πακ ο Φίλιπ. Ο Φίλιπ με το πακ. Ωραία κίνηση, προσπαθεί να περάσει το παχό, αλλά ο Λαμπρίδης το σταματάει στο ποτήρι και δίνει στον Λαμπρίδη, δεν μπορούσε να το πιάσει. Ο Πλούτσης όμως το διώχνει και το πακ ξανά ο Παχός. Κάνει ωραία κίνηση, πάνω του Αδαμίδης, του ξεφεύγει με ωραίες κινήσεις. Συνεχίζει να κρατάει το πακ, ο Παχός έχει τον ωραίο διασκελισμό και ξεφεύγει σαν τη βδέλα. Εδώ είναι ο Φίλιπ. Γυρίζει ωραίος ο Αδαμίδης, παίρνει το πακ, κάνει ωραία κίνηση και βάζει το τρίτο γκολ και γίνεται το 3-1 για τον Άλβος. Ο Αδαμίδης καθαρίζει το μπαστούνι του σαν λέει όλα εγώ τα έχω βάλει, κάντε κάτι κι εσείς μάγκες. Αλλά είναι 3-1 για τον Άλμπατρος. Ναι, κάτσω εγώ. Και ο Παχός. Έλα, ένας μέσα. Οι πτάμενοι δεν είναι συγκεντρωμένοι, όπως μπορεί να δείτε. Και το έχει εκμεταλλευτεί αυτό ο Άλμπατρος και έχει ξεφύγει με 3-1. Παίζουμε στα 5. Με 3 γκολ του Αδαμίδη που γελάει, όπως βλέπετε. 3 γκολάκια έχει καρφώσει. Και το χαίρεται κυρίες και κύριοι. Εδώ ο Βαλσαμάς Ράλης βγαίνει από τη γωνία. Ωραία κίνηση. Ξεφεύγει δύο παίκτες. Ο Αζής τον κυνηγάει. Όμως δεν τον αφήνει να ξεφύγει. Μαζί του ο Βαλσαμάς Ράλης σταματάει. Προσπαθεί να δώσει απέναντι και ο Λαμπρίδης το παίρνει το πακ. Ωραίος ο Λαμπρίδης. Ξεφεύγει από τον παίκτη. Δίνει στον Καλύβα. Ο Καλύβας πίσω στο Λαμπρίδη. Ο Λαμπρίδης με το πακ. Μπροστά ο Βαλσαμάς Ράλης. Αλλά ο Πλούτσης με το bad save. Για άλλη μια φορά. Ο Κόκονος μόνος του και ο Κοντοδήμας σταματάει το πακ. Εδώ ο Δόξας, τραυματισμός στο χέρι, φεύγει από τον αγώνα. Γεια σου Πολ. Σε μια ανυποψία στη φάση κυρίες και κύριοι, απλά σκόταψε και έπεσε, αλλά δυστυχώς έπεσε πάνω στο χέρι του και τραυματίστηκε. Εδώ Αζής με το πακ τώρα. Πάει να περάσει μέσα από την τρύπα στον Κόκονο, αλλά το καταλαβαίνει ο Καλύβας. Δίνει μπροστά ο Βαλσαμάς Ράλης στον Λαμπρίδη και ο Λαμπρίδης έχει το πακ τώρα και γυρίζει πίσω στην άμυνά του. Κοιτάει. Ωραία κίνηση από το Καλύβα, αλλά ο Λαμπρίδης δεν το πετυχαίνει στη κίνηση πάνω και το πακ πάει απέναντι στον Κόκονο. Ο Κόκονος κοιτάει, περιμένει, δίνει μπροστά μόνος του και γίνεται το 4-1 για τον Άλμπατρος. 4-1 κυρίες και κύριοι. Οι πτάμενοι δεν μπορούνε και είναι όπως βλέπετε εξαντλισμένοι με την εξέλιξη του αγώνα αυτή.
Πες Χριστόφορε. Η διαιτησία αυτή. Η διαιτησία σήμερα, κυρίες και κύριοι, είναι τυφλή, δεν βλέπει τίποτα. Διαιτησία. Δεν σφυράει τίποτα. Και γίνεται το 4-1 για τον Άλμπατρος. Θα το γυρίσουμε λίγο στα αγγλικά for our English speaking fans και μπορεί και λίγα γαλλικά pour nos amis québécois qui écoutent le match de hockey avec nous. But we're going to continue in English. So Philip has the puck in the corner. Comes around, gives Adamides. What a shot from Adamides! And the game is over. 5-1 for Albatross. With 5 goals of Adamides. Πάμε για τη χειραψία. Handshake. Χειραψία. Good game. Χειραψία, guys. With the opponents. Γίνεται η χειραψία. 5-1 του Άλμπατρος με 5 γκολ του Αδαμίδη. Good game, guys. Good game. Nice. Good game, Philip. Bravo. Good game, Risto. Good game, Ale. Good game, sir. Good game, Good game. Good game, Philip. Bravo, ρε. Good game. Good game, ρε. Good game, Alex. Good game, Christopher. And that's it, folks. Another Friday Night Hockey στην Αθήνα. Εδώ και 30 και χρόνια παίζουμε ασταμάτητα και είτε θα γεράσουμε και δεν θα μπορούμε να παίζουμε ή θα κλείσουν όλα τα παγοδρόμια. Αλλιώς δεν σταματάμε. Over and out, folks. Bye.